Α, ήρθε το χαζό. Το σαπουνά, το σαπουνά. Μαλάκα, τι κάνει το κασέρι? Τι κάνει το κασέρι, ρε παιδάκι? Άντε, σπουτάω, σπουτάω. Καλό! Φέρε φίλε! Όχι, για να δω τι είναι εκεί ευθυνές. Πού εδώ? Εκεί. Bacon, bro. Ρε πλάκα. Πιάστο ρε πλάκα. Συμπάγου τι έπαθε ρε μπρο? Μαλάκα πήγε έτσι. Ωραίο. Ναι ρε τρελέ. Ωραίος. Το δίνεις κτάω ρε παιδάκι μου. Για πήρα. Σβούρα. Ναι ρε τρελέ μου. Ωραίος. Ουρε φρόγγι. Τσάου ρε παιδάκι μου. Ας είσαι εδώ δικός μας. Αμήλια. Άμα το κάνεις τόσο ξεφτύλας. Θες το κράου σου, δεν μπορείς Γάμω την κολόνα μου. Ωραία τρελέ. Έχουμε 10 λεπτά ακόμα. Ναι ρε μπασιό. Άιντα ρε. Τρελέ μου. Ναι ρε τρελέ. Άντε θα είσαι κλίπ παίξεις χάρτ μαλάκα. Τσότσα έφαγε άλλη πίσω. Γέστηκε λέει αυτό ήτανε.
Μαλάκα, τι κάνεις? Μαλάκα, κέρδισες. Έλα. Το πήρα, α, δεν με νοιάζει. Πήγαινε εκεί να δω, το πας θα σου πω. Να γίνεις πιο νέος. Καμία ήρθε. Εγώ εντάξει, εγώ τραβάω, είμαι πίσω, media. Λοιπόν, best trick στο line εδώ πέρα. Πήρε ο Συντόρης με Fibble Hard 360 και Pegs Hard 180 backwards manual. Συντόρη, έλα παραλάβεις παρακαλώ. Μην το πάρεις. Μαλάκα, έχει έρθει το παιδί που κέρδισε. Μπροστά, Συντόρη. Άπλωσε το χέρι σου, κάτσε έτσι είναι καλά. Άπλωσε το χέρι σου. Πάρτο, ηλίθιε. Μπράβο, μπρο. Εδώ πέρα το πήραμε άνεση. Με άνεση, what time το πήρε.